Είμαστε σήμερα στο Icon Comic Con, το πρώτο Icon Comic Con στην Κύπρο. Μαζί μου είναι δύο οργανωτές, ο Μάνος Ογκανάς και ο Τάσος Αναστασιάδης. Καλημέρα και στους δύο. Καλημέρα, Δημήτρη. Καλημέρα. Πέστε μου πόσο δύσκολο ήταν να μαζευτούν τόσοι πολλοί αξιόλογοι και τόσοι πολλοί καλλιτέχνες σε ένα μόνο χώρο. Δεν είναι τόσο εύκολο, αλλά όταν υπάρχει αγάπη, Υπάρχει αγάπη. και υπάρχει συνένεση και συνεννόηση, όλα γίνονται. Πώς έγινε η συνεργασία? Η συνεργασία, εντάξει, με τον Τάσο γνωριζόμαστε πολλά χρόνια. Όταν ήρθα εδώ ήταν ένας από τους 10 που ήξερα. Ήταν και ο ένας που στόχευσα κατευθείαν, ας πούμε, γιατί μιλούσαμε και από το ίντερνετ. Και μετά, ναι, πολλή δουλειά, αλλά εύκολα γιατί εντάξει, τα βρίσκουμε με τον Τάσο, ξέρουμε και οι δύο άτομα, κονέ, τέτοια πράγματα. Ωραίο. Αγχωμένοι πρώτη φορά, αλλά ωραία, πολύ ωραία. Βλέπουμε έχετε κόσμος, μια χαρά. Και το άγχος πιο πολύ είναι επειδή είσαστε και οι δύο από τους artists οι οποίοι είναι και στο Comic Con. Δηλαδή και ο Τάσος και εσύ Μέλανδρε είσαι με τις εκδόσεις Κάμπος και ο Τάσος σαν... Ναι, σαν δημιουργός κόμιξ. Πες μου λίγα λόγια για τη δουλειά σου. Ήσουν ο πρώτος artist. Εσύ θα μου τα πεις. Ναι, προσπαθώ να είμαι ταπεινός. Έκανα το πρώτο κυπριακό κόμιξ στην ιστορία της Κύπρου. Ξεκίνησα με το Plastic Comics, τον Asia in Space και σιγά σιγά το εξέλιξα. Πούλησα και δουλειά μου σε άλλα περιοδικά και τώρα δουλεύω στο The Traveler μαζί με τον Neil Gibson του T-Pop Publications, το οποίο θα βγει μέσα στους επόμενους μήνες. Και είσαι μέλος και του European University. Επίκουρος καθηγητής του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου. Είμαι και αντιπρόεδρος του Τμήματος Τεχνών. Έχουμε πολλά αξιωματάκια. Με τα αξιώματα πρέπει να τρέχουμε. Με τις εκδόσεις Κάμπος τι γίνεται? Μια χαρά, εμείς εκδόσεις κάπου συνεχίζουμε όλη τη χρονιά βγάζουμε, δεν παίρνουμε με φεστιβάλ, ας πούμε, όπως οι πιο πολλοί να βγάλουν 3-4 τεύχη. Είμαστε στο 12ο τεύχος για φέτος και συνεχίζουμε καινούργια μπλουζάκια, κάνουμε δηλαδή όλη μέρα ό,τι μας αρέσει το κάνουμε και ήρθαμε στην Κύπρο να κάνουμε τις εκδόσεις του Πάμπου εδώ πέρα. Πολύ ωραίο αυτό. Είναι το επόμενο τεύχος που θα είναι με Κύπριο καλλιτέχνη, θα είναι, έλεγα, η εκδόση του Χάμπου ή εκδόση του Πάμπου. Αλλά εκδόση του Πάμπου μου κάθεται καλύτερα. Θα κάνουμε, ναι, και εδώ αυτό θέλουμε να κάνουμε, να δημιουργήσουμε σκηνή, ήδη υπάρχουσα σκηνή, η οποία όμως είναι από εδώ και από εκεί, να κάνουμε ένα μεγάλο, ας πούμε, μια μεγάλη ένωση, να κάνουμε μαθήματα, να βγαίνουμε Παρασκευές, να κάνουμε trick and draw, να κάνουμε σε 2-3 χρόνια να βγάζουμε τα κόμιξ μας. Να πάμε όλοι από εδώ, από Κύπρο, σε κανένα Comic Con στην Ελλάδα, ας πούμε, σε κανένα Athens Con, σε οποιοδήποτε. Έρχονται τα παιδιά αυτοί από εδώ, εντάξει, αυτό. Πάνω κάτω να γνωριστούν και να κάνουμε δουλειές όμορφες. Και εύχομαι το επόμενο Icon του χρόνου να είναι ένα δωμάτιο μόνο εκδόσεις Κάμπος. Θα τους διώξουμε. Δεν έχετε καταλάβει τι γίνεται. Τους μαζέψαμε την πρώτη φορά και στο τέλος ήταν από εδώ και πέρα εκδόσεις κάπου, από εκεί και πέρα Plastic Comics και απλά Κυριακή βράδυ θα λέμε ποιος πούλησε περισσότερα. Αυτός είναι ο στόχος. Είμαστε στο πρώτο Icon Comic Con στην Κύπρο, στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου. Μαζί μας είναι η Δανάη, γνωστή και ως Ντάνη. Καλημέρα. Καλημέρα. Σπούδασες γλυπτική, έχω διαβάσει, και μεταπήδησες στον κόσμο των κόμιξ με το Tales from the Strips, το οποίο μάλιστα και βραβεύτηκε. Ακολούθησες συνεργασίες με 2000 AD και με την IDW. Θέλω να σε ρωτήσω αν φανταζόσαι από την αρχή τόση μεγάλη επιτυχία. Επιτυχία κιόλας, μεγάλη. Εντάξει, γενικά είχα στόχο, ας πούμε, και ακόμα έχω πιο υψηλούς στόχους, να δουλέψω και τα λοιπά και να συνεχίσω, αλλά εντάξει, okay. Πηγαίνοντας και κάνοντας, βλέποντας και κάνοντας πήγε. Η δυσκολία αναφερόμουν στο γεγονός το να μπει εισαγωγικά σε αυτές τις μεγάλες εταιρείες. Πόσο δύσκολο ήταν? Δεν ήταν ιδιαίτερα δύσκολο, η αλήθεια είναι. Κάπως το ένα έφερε το άλλο. Ήμουνα τυχερή. Ας πούμε, στην 2000 AD με βρήκανε αυτοί. Οπότε σε αυτό ήμουν τυχερή και από εκεί και ύστερα όταν αρχίζεις και κάνεις δουλίτσες, σε βρίσκει ο ένας και πάει έτσι. Δε. Ξέρω ότι πήγαινες κι εσύ από μόνη σου σε Comic Con σαν επισκέπτης στην αρχή. Τώρα οι ρόλοι άλλαξαν. Έρχονται άλλοι να σε δουν εσένα στα Comic Cons. Για ποιους καλλιτέχνες θα πήγαινες τώρα εσύ σε κάποιο Comic Con να δεις? Θα πήγαινα για το Ρίσο να τον δω. Αυτό. Γιατί δεν τον έχω δει από κοντά. Τι εμπνέει την Ντάνη? Ο Ρίσο. Όχι, εντάξει. Πολλά πράγματα. Δεν είναι από τα πάντα. Είτε και από τη μόδα, ας πούμε, εμπνέομαι. Και από γενικά διάφορα καλλιτεχνικά και από φωτογραφίες. Όχι μόνο από τα κόμιξ. Και ταινίες βλέπω, σειρές, από τα πάντα εμπνέομαι. Αυτό το καιρό με τι ασχολείσαι? Τι κόμιξ κάνω? 2000 AD τώρα. Για κάποια specials φέτος.
Μαζί μας στο Icon Comic Con ο Μιχάλης Διαλυνάς. Καλημέρα. Καλημέρα. Ο Μιχάλης έχει συνεργαστεί με τις 6 μεγαλύτερες εταιρείες, εκδοτικές αμερικάνικες εταιρείες comics, Dark Horse, Marvel, Boom Studios, IDW, Image και DC Comics. Η αγαπημένη σου ποια είναι? Δύσκολη ερώτηση, επειδή θεωρώ μάλλον ότι η Boom είναι η αγαπημένη μου, επειδή συνεργάζομαι μαζί τους τώρα 5 χρόνια και τώρα φτιάχνω το 10ο βιβλίο μαζί τους. Μιλάμε φυσικά για το Woods, το οποίο έγινε και επιτυχία, μεγάλη επιτυχία και ετοιμάζεται και τηλεοπτική σειρά από ό,τι ξέρω. Ναι, αυτή τη στιγμή είναι στα πρόθυρα να μάθουμε την τελική απάντηση. Είναι 2,5 χρόνια που έχει γίνει η αγορά από το κανάλι Sci-Fi και τη Universal και τώρα είμαστε στο τέλος να μάθουμε αν θα γίνει πιλωτικό επεισόδιο. Εσύ ο ίδιος είσαι fanboy, θα τρέξεις ένα Comic Con με ένα κόμικ να σου υπογράψει κάποιος αγαπημένος σου artist? Και ποιος είναι αυτός? Θα έλεγα ότι είναι ο Guy Davis, είναι ο σχεδιαστής που έκανε 7 χρόνια BPRD που είναι στον κόσμο του Hellboy. Αλλά αυτός δεν πήγαινε σε άλλα συνέδρια επειδή τώρα συνεργάζεται με τον Guillermo del Toro και κάνει τα concept art για τις ταινίες του. Οπότε έχω συνομιλήσει μαζί του μόνο μέσω email και όχι από κοντά. Είσαι από την Κρήτη. Ξεκίνησες πολύ μικρός να ασχολείσαι με αυτό το επάγγελμα. Να ζωγραφείς, δεν θα έλεγα τώρα, να σκητσογραφείς. Αν είχες μπροστά σου τον μικρό του Μιχάλη, τι συμβούλη θα του έλεγες? Να αρχίσει να βάφει τα μαλλιά του επειδή θα γκριζάνουν πολύ απότομα. Σε ευχαριστώ πολύ, Μιχάλη. Καλή συνέχεια. Επίσης. Ακόμα ένας καλλιτέχνης, αυτή τη φορά ο Ηλίας ο Κυριαζής, τον οποίο καλημερίζουμε στο Icon Comic Con. Καλημέρα σας. Πώς σου φαίνεται η Κύπρος με τους fans, με τα καινούργια Comic Cons τώρα που γίνονται? Μια χαρά, δεν είναι και η πρώτη φορά που έρχομαι κιόλας, έχω έρθει άλλες 2 φορές. Πάντα περνάω ωραία, πάντα χαίρομαι που έρχομαι σε επαφή με το κυπριακό κοινό και βλέπω πολύ μεγάλη δίψα για τα κόμιξ εδώ πέρα. Ο Ηλίας ο Κυριαζής πώς μεγάλωσε, με τι ερεθίσματα θα έλεγα? Με τι κομιξικά αναγνώσματα. Διάβαζα αυτά που τα Asterix και τα Mickey Mouse και πολύ γρήγορα πέρασα στα σούπερ ηρωικά, X-Men, Spider-Man και τέτοια. Να σε ρωτήσω, με τι καταπιάνεις αυτόν τον καιρό? Αυτό τον καιρό, έχοντας ολοκληρώσει τις υποχρεώσεις μου σε Dirk Gently και G.I. Joe, ετοιμάζω μια καινούργια σειρά, η οποία δεν έχει ανακοινωθεί ακόμη και δεν μπορώ να μιλήσω για αυτή δυστυχώς. Έρχονται νέα παιδιά να σου συζητήσουν τη γνώμη τους με τη δουλειά τους. Τι συμβουλή θα τους δίνεις? Το καλύτερο που μπορώ να τους πω είναι επιμονή. Άμα συνεχίσεις και κάνεις σελίδες και θα γίνεις καλύτερος και θα φτάσεις σε κάποιο σημείο που σε κάποιον θα αρέσουν αυτά που κάνεις και θα βρεις το κοινό σου. Μαζί μας αυτή τη φορά στο Icon Comic Con είναι ο Γιάννης ο Ρουμπούλιας, γνωστός με το ψευδόνυμο Ρούμπος. Από πού βγαίνει? Είναι το επώνυμό μου κομμένο. Βέβαια, αργότερα κατάλαβα, το είχα κάνει πιο μικρό σε αυτό, αργότερα συνειδητοποίησα ότι είναι το βατόμουρο στα λατινικά. Δεν το ξέρα. Οπότε όταν γκουγκλάρω Ρούμπους μου βγάζει βατόμουρα. Είσαι ο δημιουργός του Δρακοφίνικα. Αυτός είναι ο τίτλος που θέλεις να ακολουθεί το όνομά σου? Ναι, εντάξει, είναι ουσιαστικά το πρώτο μου μεγάλο παιδί. Είναι το μεγαλύτερο μάλλον από τα παιδιά μου, για να το πούμε έτσι. Το αγαπάω πολύ. Είναι κόσμος που έχω φτιάξει εγώ, ήρωες που έχω φτιάξει εγώ. Έχω κάνει για μια ταινία βασισμένη στο κόμικ και γενικά προσπαθώ να το δω να μεγαλώνει σαν γονιός. Πώς έγινε αυτό με την ταινία? Πώς έγινε η πρόταση? Πώς εξελίχθηκε? Ήταν ένα project μεταξύ φίλων ουσιαστικά, επειδή στην τρέλα μας, ξέρεις τώρα πώς είμαστε εμείς οι κομιξάδες, δεν είμαστε τα καλά μας, οπότε το ξεκινήσαμε και επειδή ασχολούμαι και με υποκριτική, γενικά θεωρώ κινηματογράφο και κόμιξ ξαδέρφες τέχνες, καταπιάστηκα και με αυτό. Γενικά και ο κινηματογράφος μου έχει δώσει πολλά όσον αφορά το storytelling για τη δουλειά μου, καταλαβαίνεις, οπότε ήταν πολύ κοντά και το δοκιμάσαμε. Ήξερες από πολύ μικρός ότι αυτό ήθελες να ακολουθήσεις σαν επάγγελμα? Ναι.
Από 5 ετών μπορώ να σου πω. Τι διάβαζες μικρός, ήταν αυτό που σε εξήταρε, που σε έκανε να πεις θα σχεδιάσω σαν αυτόν, ας πούμε? Κοίτα, σαν παιδάκι οι γονείς μου, ας πούμε, μου φέρνανε, γιατί τότε δεν είχαμε εμείς, τότε στα παλιά τα χρόνια δεν είχαμε video games και τέτοια, στα πολύ παλιά χρόνια. Είχαμε comics μόνο. Μας φέρνανε, διαβάζαμε και καθόμασταν ήσυχοι και τα λοιπά. Οπότε αντέχα, αλλά η καταλυτική έτσι, επίδραση άσκησε πάνω μου ένα τεύχος Κόναν του Βάρβαρου που μου έδωσε ο πατέρας μου σε κάτι διακοπές που είχαμε πάει στην Τίνο. Οπότε μου πήρε αυτό και άνοιξα και είχα μείνει εντυπωσιασμένος. Οπότε ο Τζον Μπουσίμα ήταν ο πρώτος που έτσι με τράνταξε κανονικά και λέω εντάξει, αυτό θέλω να κάνω στη ζωή μου. Εξού και το πρόσφατο κόμικ, ο Πόναν ο Βάρβαρος. Ο Πόναν ο Μάρμαρος. Που είναι μια παροδία ουσιαστικά του Κόναν, τον οποίο τον υπεραγαπάω, και αυτή η ιστορία έχει ξεκινήσει από το Λύκειο. Γιατί είχα φτιάξει τον Κόναν τον Μάρμαρο για να κάνω ιστορίες για τους φίλους μου, να γελάμε μεταξύ μας, ας πούμε. Οπότε πέρσι ουσιαστικά ξεκίνησα να τον κάνω λίγο πιο επίσημα τον Κόναν. Τώρα με τι ασχολείσαι, υπάρχει κάτι στα σκαριά? Τώρα κάνω τις νύφες του Δράκουλα με τον Αβραάμ Κάουα, που θεωρώ ότι είναι από τις καλύτερες δουλειές που έχω κάνει. Παρότι μίλησα πριν για το Δρακοφίνικα, αλλά θεωρώ ότι είναι από τις πιο άρτιες δουλειές που έχω κάνει κιόλας, γιατί ήταν και έτσι μια μεγάλη επιθυμία που είχα να δουλέψω με τον Αβραάμ. Θεωρώ ότι είναι από τους καλύτερους σεναριογράφους με τους οποίους έχω συνεργαστεί και ίσως γενικά στον χώρο των κόμιξ από τους καλύτερους σεναριογράφους ever. Δεν είναι η πρώτη σου φορά στην Κύπρο. Όπως βλέπεις και εσύ, η κυπριακή κοινότητα αρχίζει τελευταία χρόνια και αναπτύσσεται. Ποιο είναι το μήνυμά σου στα νεαρά παιδιά που παραδειγματίζονται από καλλιτέχνες σαν εσένα και σκέφτονται να κάνουν κάτι ανάλογο? Υπομονή θέλει, επιμονή, δουλειά πολύ. Δεν πρέπει να. Υπάρχουν πολλά νέα παιδιά που απογοητεύονται αν δεν τους βγει κάτι, ένα σχέδιο κτλ. Δεν είναι. Εγώ και στους μαθητές μου που έχω στη σχολή Ορνεράκη, αυτό τους λέω: κρατάτε τα άσχημα για να μαθαίνετε από τα λάθη σας. Μόνο έτσι πας μπροστά. Και άμα ρισκάρεις. Έρχονται στα Comic-Con, σου δείχνουν δουλειές, ζητούν συμβουλές? Ναι, εννοείται. Και χαίρομαι με αυτό. Γιατί νιώθω κιόλας ότι βάζω ένα λιθαράκι, ρε παιδί μου, στο να βγει κάποιος. Αν δηλαδή αύριο μεθαύριο γίνει κάποιος γνωστός, θα πω εντάξει. Έβαλα κι εγώ ένα μικρό πετραδάκι σε αυτό το πράγμα.